Κυρίες και κύριοι, σας παρουσιάζω μια νέα σειρά από 6 μαγειρικά σκεύη κατασκευασμένα με γερμανικές προδιαγραφές σε τιμή προσαρμοσμένη στις σημερινές δύσκολες συνθήκες. Μόλις 49,90 €. Η τιμή που σας τα προσφέρομαι είναι για αυτούς που γνωρίζουν απίστευτη. Σκεύη κατασκευασμένα από ίνοξ 1810, δηλαδή από ανοξίδωτο χάλιβα, το ίδιο μέταλλο που κατασκευάζονται και τα χειρουργικά εργαλεία. Δεν σκουριάζουν ποτέ. Συνεπώς, τα σκεύη θα παραμείνουν αστραφτερά και καινούρια όπως τα βλέπετε για όλη σας τη ζωή. Σε όλα τα σκεύη υπάρχει σφραγίδα που αναφέρει ότι είναι κατασκευασμένα από ανοξίδωτο ατσάλι και ότι είναι κατάλληλα για όλες τις κουζίνες και ότι μπαίνουν άφοβα σε πλυντήρια πιάτων. Η επιφάνεια στα σκεύη είναι ηλία και χωρίς απότομες γωνίες και έτσι καθαρίζονται πάρα πολύ εύκολα. Και τα 6 σκεύη έχουν θερμοσυσσωρευτικό πάτο τύπου σάντουιτς πάχους 12 εκατοστών που είναι κατασκευασμένος εξωτερικά από 2 λεπτά στρώματα από ατσάλι 1810 και εσωτερικά από συμπαγή πλάκα αλουμινίου, με αποτέλεσμα να απορροφάται εύκολα και να αποθηκεύεται ομοιόμορφα όλη η θερμότητα που παράγει το μάτι της κουζίνας, κάνοντας μεγάλη οικονομία στην κατανάλωση ηλεκτρικού ρεύματος και στο χρόνο σας. Έχουν ειδικές αντιθερμικές λαβές από βακελίτη σε καφέ χρώμα με επίχρησα δεσίματα. Μπορούμε να τα πιάνουμε άνετα και με ασφάλεια χωρίς να καιγόμαστε. Λειτουργικά και πανέμορφα. Θα είναι ένα στολίδι για την κουζίνα σας. Έχουν διάφανα καπάκια κατασκευασμένα από πυρήμαχο γυαλί που αντέχει σε υψηλή θερμοκρασία και αυτό σας επιτρέπει να παρακολουθείτε την πρόοδο του μαγειρέματος χωρίς να είστε αναγκασμένοι να ανασηκώνετε συνέχεια το καπάκι. Έτσι διατηρείται η υγρασία και τα θρεπτικά συστατικά και επιπλέον μαγειρεύετε γρηγορότερα και οικονομικότερα. Έχουν δε όλα οπή διαφυγής των περιττών υδρατμών που χρησιμεύει για να διαπιστώνετε αν έχετε ρυθμίσει σωστά την κουζίνα σας. Το σετ αποτελείται από την 24 κατσαρόλα που έχει διάμετρο 24 εκατοστά, ύψος 14 εκατοστά και χωρητικότητα 7 λίτρα, κατάλληλη για όλη την οικογένεια. Από την 20 κατσαρόλα που έχει διάμετρο 20 εκατοστά, ύψος 12 εκατοστά και χωρητικότητα 3,6 λίτρα. Την 18 κατσαρόλα με διάμετρο 18 εκατοστά, ύψος 11 εκατοστά και χωρητικότητα 2,8 λίτρα. Την 16 κατσαρόλα με διάμετρο 16 εκατοστά, ύψος 9,5 εκατοστά και χωρητικότητα 1,9 λίτρα. Την γαλατιέρα με διάμετρο 16 εκατοστά, ύψος 9,5 εκατοστά και χωρητικότητα 1,9 λίτρα. Και το τηγάνι διαμέτρου 24 εκατοστών, ύψους 6,5 εκατοστών και χωρητικότητας 4 λίτρων. Έχει αυτό τον ειδικά διαμορφωμένο ανάγλυφο πάτο που είναι κατάλληλος όχι μόνο για να τηγανίσουμε αλλά και για να ψήσουμε. Αλλά για να μπορέσω να σας αποδείξω την ποιότητα του σετ θα ζυγίσω εδώ, μπροστά σας, τα κυριότερα σκεύη του σετ, την 24 κατσαρόλα και το 24 τηγάνι για να δείτε για τι σκεύη μιλάμε. Ορίστε. Η 24 κατσαρόλα έχει βάρος 1 κιλό και 180 γραμμάρια. Το τηγάνι τώρα ζυγίζει πάνω από 1 κιλό. Φαντάζομαι να καταλάβατε για τι σκεύη μιλάμε. Μια ευχάριστη έκπληξη σε αυτό το σετ είναι ότι συνοδεύεται από ένα εξάρτημα που σας επιτρέπει να μαγειρεύετε στον ατμό ακόμη περισσότερα νόστιμα και υγιεινά γεύματα για την οικογένειά σας. Σήμερα, ο πιο φυσικός και υγιεινός τρόπος προετοιμασίας νόστιμου φαγητού είναι να το μαγειρέψετε στον ατμό. Στον ατμό μπορείτε να μαγειρέψετε τα πάντα. Η χρήση του σκεύους είναι απλή. Αφού τοποθετήσετε τα αποσπόμενα πόδια που θα παραλάβετε, τοποθετείτε το εξάρτημα ατμού μέσα στην 24 κατσαρόλα, γεμίζετε με νερό την κατσαρόλα, χωρίς όμως να σκεπάζετε τον πάτο του ατμομάγειρα. Θερμαίνετε το νερό έτσι ώστε να δημιουργείται θερμός ατμός τόσος
ώστε να βγαίνει μόνο από την οπή διαφυγής του καπακιού. Με τον ατμό μπορείτε να μαγειρεύετε νόστιμα και υγιεινά γεύματα πλούσια σε βιταμίνες και θρεπτικά συστατικά. Αυτό το εργαλείο που σας παρουσιάζω είναι ο πιο υγιεινός ατμομάγειρας, γιατί δεν έχει πουθενά πλαστικά, που όπως είναι γνωστό σε υψηλές θερμοκρασίες είναι καρκινογόνα. Νομίζω ότι για τύπους οι οποίοι δεν κάνουν εκπτώσεις με τη διατροφή τους είναι απαραίτητο εργαλείο, μιας και μπορείς να μαγειρέψεις τα πάντα, γρήγορα, φυσικά και προπαντός υγιεινά. Και αυτό το σκεύος θα το αποκτήσετε μαζί με όλο το σετ μόνο με 49 € και 90 λεπτά. Μοντέρνο, πανέμορφο σετ. Όλα είναι υπολογισμένα μέχρι την τελευταία λεπτομέρεια. Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Ένα σετ που αν το κάνετε δώρο θα σας θυμούνται σε όλη τους τη ζωή. Πιστέψτε με, θα βγείτε ασπροπρόσωποι. Αυτή είναι σήμερα η μοναδική λύση για να κάνετε ένα χρήσιμο και απαραίτητο δώρο που να αντέχει στο χρόνο. Στοιχίζει, χάρη σε εμάς, μόνο όσο μια καλή τούρτα παγωτού. Μόλις 49 € και 90 λεπτά. Βέβαια, όσο διαρκεί το στόχ, γιατί υπάρχουν περιορισμένα τεμάχια. Γι' αυτό τηλεφωνήστε μας και εξασφαλίστε κι εσείς ένα σετ τώρα.